Λοιπόν, αγαπητοί συνάδελφοι, μόλις τελείωσε η διαδικασία, ήταν σύντομη. Βεβαίως, εμείς είχαμε σχηματίσει πλήρη φάκελο. Δεν ήρθαμε κατευθείαν δηλαδή να μπούμε στους ισχυρισμούς με να ακουστεί για πρώτη φορά. Έχουμε κάνει υπομνήματα όπου έχουμε αναλύσει τα οποία τα έχουμε πάει πριν από αρκετές μέρες, που όπως αντιλήφθηκα το Επικρατικό Συμβούλιο τα είχαν διαβάσει, ξέρανε. Στη συνέχεια πήρε το λόγο ο έκαστος των δύο διοκομμένων συναδέλφων και ο κύριος Διαννάκης και ο κύριος Κουλής, οι οποίοι ανέπτυξαν τον λόγο για τον οποίο απήργησαν και οι δύο με ένα στόμα, μια φωνή δηλαδή, ανέπτυξαν αυτό που είναι το φυσιολογικό, ότι εμείς ακολουθήσαμε την απόφαση του συνδικαλιστικού μας οργάνου, το οποίο προκήρυξε απεργία αποχή από τη συγκεκριμένη διαδικασία και ότι αυτή η απόφαση ποτέ δεν προσβλήθηκε στα δικαστήρια. Εκεί έκανε μία ερώτηση, κυρία Πρόεδρος, ξέρατε αν είχε αρμοδιότητα το Διοικητικό Συμβούλιο της ΕΛΜΕ να προκηρύξει απεργία? Και οι δύο συνάδελφοι είπαν ότι εμείς δεν είμαστε νομικοί να γνωρίζουμε ποιος προκηρύσει και τι προκηρύσει. Ξέρουμε ότι η ΕΛΜΕ είναι μια ιστορική, και η κάθε ΕΛΜΕ δηλαδή, αλλά εν προκειμένου η ΕΛΜΕ Πειραιά είναι μια ιστορική συνδικαλιστική οργάνωση εκπαιδευτικών λειτουργών, οι οποίοι όταν προκηρύσει το ιερό δικαίωμα της απεργίας, εμείς ακολουθούμε πάντοτε, είπαν και οι δύο συνάδελφοι εκπαιδευτικοί. Ως εκ τούτου συμπληρώσαμε εμείς, επειδή ξέρουμε περίπου πού κατευθύνεται η υπόθεση, ότι αρμόδιο, καταρχήν το δικαίωμα της απεργίας είναι δικαίωμα το οποίο απευθείας από το Σύνταγμα δίνεται. Το άρθρο 23 του Συντάγματος, το οποίο δεν υπόκειται σε περιορισμούς. Εν πάση όμως περιπτώσει, επειδή υπάρχουν κάποιοι νομοθετικοί περιορισμοί, για να μπορέσει να κηρυχθεί απεργία παράνομη, αρμόδιο είναι το μονομελές πρωτοδικείο, αυτό λέει το άρθρο 22 του νόμου 1264 που ισχύει εν προκειμένου. Για να κηρυχθεί λοιπόν παράνομη μια απεργία, πρέπει να κηρυχθεί από το μονομελές πρωτοδικείο της περιφέρειας της συνδικαλιστικής οργάνωσης που την προκήρυξε. Εδώ ποτέ δεν προσέφηκε ούτε ο ΔΙΔΕ, ούτε το Υπουργείο Παιδείας, ούτε και κανένας αρμόδιος προς τον οποίο εμείς ως ΕΛΜΕ είχαμε κοινοποιήσει εξώδικο για την απεργία, δεν έκανε καμία αγωγή ώστε να ακυρωθεί η απεργία. Άρα η απεργία εκ του νόμου είναι νόμιμη. Ούτε μπορεί ένα πειθαρχικό συμβούλιο, δεν έχει καμία εξουσία να έρθει να πει εκ των υστέρων 3-4 χρόνια μετά ότι ξέρεις αυτή η απεργία δεν έχει κηρυχθεί από το νόμιμο όργανο. Άρα ο εργαζόμενος, ο εκπαιδευτικός εν προκειμένου, ο οποίος ακολούθησε την νόμιμη απόφαση του συνδικαλιστικού του οργάνου, πολύ καλά έκανε και την ακολούθησε και δεν μπορεί σε καμία περίπτωση να κηρυχθεί ένοχος για μία πράξη που δεν έκανε. Σε αυτό το σημείο τελειώσαμε. Άρα εκτιμήστε, Νίκο.